Αγόρι, μάνα μου, γέννησε αγόρι! Βαφτίζεται ο δούλος του Θεού Αρσένιος, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εύχομαι να λάμψει, να φωτιστεί και να φωτίσει τους ανθρώπους. Ας πάμε και εμάς για ανταλλαγή. Πώς θα αφήσουμε το σπίτι μας, το χωριό μας? Μας βγάζουν από τα σπίτια μας. Μας διώχνουν από τον τόπο μας. Είπανε που θα μας πάνε. Θα μας τσουβαλιάσουν σε ένα καράβι και θα μας πάνε στην Ελλάδα όπου να είσαι. Ελλάδα δεν είναι και εδώ. Μη μας αφήνεις. Οδήγησε τα βήματά μας όπου εσύ θέλεις. Θεέ μου! Θα γυρίσουμε, μάνα. Γιαγιά, αυτή είναι η Ελλάδα. Όχι, κορίτσι μου. Η Ελλάδα είναι μάνα. Άλλοι μας λένε πρόσφυγες και άλλοι Τούρκους. Θα πάρουν τις δουλειές μας και θα ψάχνουνε. Μπείτε στο καράβι και πηγαίνετε πίσω. Μας πουλήσατε σαν δεν τρέπεστε. Εμείς αφήσαμε και τα σπίτια μας και τις περιουσίες μας. Να ξεκινήσουμε και έχει ο Θεός. Όσοι θέλουν να ακολουθήσουν, να ακολουθήσουν. Κουραστήκαμε! Θεέ μου, και παζέ τους και οδήγησέ τους εις οδόν σωτηρίας. Φοβάμαι. Να μην φοβάσαι. Η ευχή του θα είναι πάντα μαζί σου. Σ' αγαπώ, αγόρι μου. Παναγία μου, σε παρακαλώ. Άκουσε την προσευχή μου. Φυλάξε με να μην σκοτώσω άνθρωπο. Με την καρδιά μου θα σ' αγαπώ. Με την ψυχή μου θα σ' αγαπώ. Είδα το Χριστό, μάνα. Το παιδί σου είναι ευλογημένο. Ευλογημένος να είσαι, Αρσένιέ μου.